Γεια σας. Η Beretta έκανε το ανέφικτο εφικτό και του έδωσε το όνομα Ultra Leggero. Πρόκειται για το νέο αλληλεπίθετο της Beretta, το οποίο είναι ξεχωριστό. Και θα δούμε γιατί είναι ξεχωριστό, γιατί μόνο η Beretta μπορεί να καταφέρει κάτι τέτοιο. Διαθέτει τμήμα μηχανολογικό που εκεί σχεδιάζονται τα όπλα. Το ζητούμενο λοιπόν ήταν να φτιάξει ένα ελαφρύ όπλο. Τι πιο απλό από το να ακολουθήσουν την πεπατημένη και να φτιάξουν ένα όπλο με βάση από εργάλ, να αφαιρέσουν τις ταινίες στο πλάι από τις κάνες και να μειώσουν το βάρος του όπλου και να πούνε αυτό είναι ένα μοντέλο light. Όχι, έβαλε ακόμα πιο δύσκολους προβληματισμούς. Ζήτησε ένα όπλο από τους μηχανολόγους να σχεδιάσουν ένα όπλο το οποίο θα έχει ατσάλινη βάση και θα είναι κάτω από 3 κιλά, στο διάμετρο 12. Αυτό το ονόμασαν Ultra Leggero. Θα το δούμε λοιπόν αναλυτικά ξεκινώντας από τις κάνες. Τα διαθέσιμα μήκη κανών είναι σε 61, 66 και 71. Ξεκινάμε λοιπόν από την πάπια. Βλέπουμε ότι εδώ έχει εγκαταλείψει το μοχλό ανοίγματος και χρησιμοποιεί ένα μπουτόν που αν το πατήσουμε πάρα πολύ εύκολα αφαιρούμε την πάπια πάνω από τις κάνες. Να δούμε τις κάνες και θα τα δούμε τα ξύλινα μέρη και μετά αναλυτικά. Οι κάνες είναι τεχνολογίας Stylium, δηλαδή από την παραγγελία του χάλιβα μέχρι και την τελική επεξεργασία η Beretta εγγυάται την ποιότητά τους. Είναι σφυρίλατες ψυχρής εξέλασης, η εσωτερική διάμετρος της κάνες είναι 18,6 χιλιοστά, το μήκος στις θαλάμες είναι 76 χιλιοστά και το όπλο είναι δοκιμασμένο στα 1370 μπαρ, δηλαδή μπορεί να ρίξει και φυσίγγια με ένδειξη 1050, ωστόσο υπάρχει και σφραγίδα καταλληλότητας για χρήση ατσάλινων σκαγιών. Με λίγα λόγια ρίχνει απλά και magnum φυσίγγια και φυσίγγια που έχουν ατσάλινα σκάγια. Τα τσοκ είναι όπτιμα high performance με μήκος 7 εκατοστά, βιδώνουν στο εσωτερικό της κάνης. Βλέπουμε ότι ξεκινάμε να δούμε σε ποια σημεία η Beretta, χωρίς βέβαια να ριψοκινδυνεύσει την ασφάλεια και την αντοχή του όπλου και τη στιβαρότητα, να δούμε σε ποια σημεία έκανε παρεμβάσεις έτσι ώστε να μειώσει το βάρος. Βλέπουμε λοιπόν τη ρίγα αρχικά, η οποία έχει 6 χιλιοστά πάχος, είναι πάρα πολύ λεπτή, έκοψε κάποια γραμμάρια από εκεί. Στο πλάι, κατά μήκος της κάνες, έχει αφαιρέσει τις ταινίες, τις ρίγες που μπαίνουν για να συγκολληθούν οι κάνες μεταξύ τους. Αυτό είναι θετικό, γιατί και η ταλάντωση στις κάνες γίνεται ευκολότερα και η ψήξη τους γίνεται γρηγορότερα εφόσον ρίξουμε φυσίγγια που ζεσταίνονται οι κάνες, ψύχονται πολύ πιο γρήγορα, που είναι και το ζητούμενο, γιατί την καλή του φεκιά τη βγάζει η κρύα κάνη. Έχει αφαιρέσει λοιπόν τις ρίγες, υπάρχει μόνο αυτό το κομμάτι εδώ μπροστά το οποίο έχουν συγκολληθεί και σε αυτό το σημείο εδώ, συν το μονομπλοκ που οι σωλήνες των κανών περνούν μέσα στο ενιαίο κομμάτι που είναι οι θαλάμες του όπλου. Οι εξολκείς λειτουργούν αυτόματα, μπορούν να αφαιρεθούν εύκολα για να καθαριστούν. Να δούμε όμως και παρακάτω το όπλο. Η βάση, εδώ είναι όλο το μυστικό. Η βάση είναι από χάλιβα. Για να μπορέσεις να κατασκευάσεις μια ελαφρύτερη βάση, δεν φτάνει να πάρεις μια λίμα ή να σχεδιάσει κάποιος πιο λεπτά τυχώματα, γιατί εκεί τίθενται θέματα ασφάλειας. Δηλαδή, θα μπορεί να αντέχει στις πιέσεις, θα μπορεί να αντέξει τα χρόνια. Τι έγινε λοιπόν? Ξεκινήσανε αρχικά με τη λογική ότι πρέπει να κατασκευάσουμε μια άλλη φόρμουλα σε χάλιβα, τέτοια που μπορεί να προσφέρει λεπτότερα τυχώματα, αλλά να έχει τις ίδιες μηχανικές ιδιότητες, έτσι ώστε να μπορεί να ανταπεξέλθει σε οποιοδήποτε φυσίγγι ρίξουμε και σε βάθος χρόνου στα φυσίγγια που θα ρίξουμε. Αυτό λοιπόν έκανε. Έφτιαξε μια καινούρια φόρμουλα σε χάλιβα που της έδωσε τη δυνατότητα να λεπτύνει τα τυχώματα, να παραμείνουν οι μηχανικές ιδιότητες ίδιες, μηχανικές αντοχές του μετάλλου ίδιες, να λεπτύνει τα τυχώματα έτσι ώστε να μειώσει το βάρος. Αυτό που ξεχωρίζει είναι ότι εδώ στο πλάι τα μάγουλα, τα ράδια, τα ενισχυτικά μάγουλα που βλέπουμε που έχουν κάποια όπλα, εδώ είναι ξεκάθαρα για διακοσμητικούς λόγους. Είναι συνθετικό υλικό το οποίο το κολλάνε πάνω στη βάση, δεν συντελεί δηλαδή στη μηχανική αντοχή του όπλου. Είναι θέμα αισθητικής. Βλέπουμε λοιπόν ένα κομμάτι το οποίο το κολλάνε στο πλαϊνό της βάσης και έχει σκαλίσματα έτσι ώστε να δίνει μια ομορφιά στο όπλο και από τις δύο πλευρές. Το σύστημα κλειδώματος της Beretta είναι πολύ συγκεκριμένο και πολύ χαρακτηριστικό. Είναι ένα σύστημα το οποίο το έχει εξελίξει μόνη της από τα πρώτα αλληλεπίθετα που έβγαλε, S55, S56, S57. Έχει ένα σύστημα λοιπόν με δύο πύρους στον καθρέφτη.
οι οποίοι όταν κλείσουμε τις κάνες μπαίνουν σε ανάλογες εσοχές που έχουν στο πίσω μέρος οι κάνες, σε αυτές εδώ τις τρύπες. Μηχανισμός. Η σκανδάλη είναι μονή με επιλογέα. Έχουμε τη δυνατότητα να επιλέξουμε ποια κάνη θα ρίξουμε πρώτη. Ο επιλογέας είναι τοποθετημένος πάνω στο μπουτόν ασφάλειας. Η σκανδάλη είναι μονή, λειτουργεί με αδράνεια, έχει πάρα πολύ καλή αίσθηση, προσφέρει πάρα πολύ καλή αίσθηση. Το βάρος έλξης είναι στα 2 κιλά και 100 γραμμάρια. Να συναρμολογήσουμε το όπλο. Είναι πάρα πολύ εύκολο για να δούμε τι άλλο έχει καταφέρει, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί αυτό είναι το ζητούμενο σε ένα καλό όπλο. Να μένει η ποιότητα των υλικών, αλλά μόνο γι' αυτό κάποιοι ζητάνε ποιοτικά όπλα, ακριβά όπλα. Τι είναι όμως ζητούμενο σε ένα τέτοιο όπλο? Το ζητούμενο σε ένα τέτοιο όπλο είναι να έχει καλές τουφεκές, αυτό το έχουν εξασφαλίσει οι κάνες Stylium, να έχει καλά εργονομικά χαρακτηριστικά, δηλαδή εδώ βλέπουμε ότι οι ψάθες είναι λεπτής χάραξης και στην πάπια και στο κοντάκι, έχει πολύ καλά σημεία κρατήματος, αλλά υπάρχει κι άλλο ένα χαρακτηριστικό, το οποίο είναι αυτό που κάνει και ξεχωρίζουν τα καλά όπλα. Ποιο είναι αυτό? Είναι το ζύγισμα. Είναι ένα όπλο το οποίο είναι απόλυτα ζυγισμένο, έτσι ώστε όταν το πιάνουμε με τα δύο χέρια να μειώνεται η αίσθηση βάρους και να μπορούμε εύκολα να υπομίσουμε χωρίς να χρειάζεται να κάνουμε διόρθωση, είτε να κατεβάσουμε τις κάνες είτε να ανεβάσουμε τις κάνες. Αυτό προσφέρει ένα καλό ζύγισμα στο όπλο. Και αυτό το όπλο είναι πάρα πολύ καλά ζυγισμένο. Με μήκος κανόν 61 εκατοστά, το βάρος του είναι στα 2 κιλά και 800 γραμμάρια. Δεν είναι εκπληκτικό το πώς κατάφερε η Beretta να φτιάξει ένα όπλο με ατσάλινη βάση και να έχει βάρος 2 σε διαμέτρημα 12 και να έχει βάρος 2 κιλά και 800 γραμμάρια. Λίγο αυξάνεται το βάρος του αν προσθέσουμε τα άλλα δύο διαθέσιμα μήκη κάνων, το 66 δηλαδή και το 71. Σε ό,τι έχει να κάνει με το πέλμα στο πίσω μέρος, στο κοντάκι, είναι microcore, αρκούντος ελαστικό για να απορροφά τους κραδασμούς από το λάκτισμα του όπλου. Έχει ένα εξαιρετικό ζύγισμα. Να δούμε βέβαια και τι άλλο συνοδεύει το όπλο μέσα στη σκληρή βαλίτσα που παραδίδεται. Έχουμε αυτό το όμορφο κουτάκι που μπορούμε εύκολα να το μεταφέρουμε ακόμα και μέσα στο γυλαίκο μας, το οποίο έχει μέσα, αν το ανοίξουμε, 3 συν 2 τσοκάκια, 5 συνολικά, τα οποία έχουν μήκος 7 εκατοστά, είναι high performance, ένα λάδι για συντήρηση, καθαρισμό, το κλειδί για τα τσοκ και αυτούς τους πολύ όμορφους αορτηριούχους. Βλέπουμε ότι εδώ δεν είναι κολλημένος ο αορτηριούχος για να περνάμε τον αορτήρα μας. Υπάρχει φορετός μέσα σε αυτό τη συσκευασία, υπάρχει φορετός ο οποίος περνάει στην κάνη, δεν είναι ανάγκη δηλαδή να είναι κολλημένος πάνω, και υπάρχει και ο αορτηριούχος που τοποθετείται στο πίσω μέρος με την προϋπόθεση ότι θα πάμε σε εμάς τώρα να μας κάνει την τρύπα για να το βιδώσουμε. Αυτά ανήκουν στην πρίκα του όπλου. Εδώ θα βρείτε οδηγίες χρήσεως αλλά και την εγγύηση του όπλου. Το συγκεκριμένο καλύπτεται από 3 χρόνια εγγύηση καλής λειτουργίας. Ultra Leggero, ένα όπλο το οποίο προσφέρεται για εκείνους που θέλουν ένα ελαφρύ όπλο, το κρατάνε πολλές ώρες στα χέρια τους και αναζητούν ένα ελαφρύ όπλο. Μπορεί να ρίξει και φυσίγγια Magnum, δεν είναι το καλύτερο όπλο για να ρίχνει φυσίγγια Magnum, αλλά μπορεί να καλύψει τις ανάγκες. Το όπλο δεν πρόκειται να πάθει τίποτα, το λάκτισμα θα είναι λίγο πιο έντονο. Είναι ένα όπλο λοιπόν για όσους αναζητούν το όπλο που θα είναι ελαφρύ, να το κρατάνε πολλές ώρες στα χέρια τους, να έχει άριστο ζύγισμα και πάρα πολύ καλή ποιότητα. Με αυτό το όπλο που πραγματικά είναι ξεχωριστό, η Beretta κατάφερε να κάνει το ανέφικτο εφικτό.